καλημέρα ή καλή νύχτα, δεν ξέρω σε τι φάση είστε που με ακούτε τώρα αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα σε μένα είναι 2 η ώρα τη νύχτα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ και άρχισα το μικρόφωνο να πω μερικές κάποιες σκέψεις, μερικά πράγματα που είναι μέσα στο κεφάλι μου. Ένα από αυτά τα πράγματα που είναι μέσα στο κεφάλι μου είναι το ελληνικό MeToo, τα σεξουαλικά σκάνδαλα, αυτό που έγινε με το Φιλιππίδη και τον Λιγνάδη κτλ. Αυτά που έχω ακούσει ότι έχει κάνει ο Φιλιππίδης και ο Λιγνάδης, πραγματικά μου έχει σηκωθεί η τρίχα. Δεν το περίμενα. Εντάξει, το Λιγνάδη δεν τον ήξερα. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το όνομα το άκουσα από τα σεξουαλικά σκάνδαλα. Δεν ήταν για μένα γνωστός. Δεν τον ήξερα καν ότι υπήρχε αυτός. Το Φιλιππίδη τον ήξερα και τον αγαπούσα σαν ηθοποιό. Το 50-50 είναι μία από τις καλύτερες μου ελληνικές σειρές. Και η αλήθεια είναι, όταν έβλεπα το Φιλιππίδη, το πρόσωπό του στην τηλεόραση και γενικά σε εκπομπές και τέτοια, το συμπαστούσα. Δεν μου βγάζε ότι ήταν ένας βιαστής. Γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι ένας βιαστής. Και αυτά που λένε ότι γιατί τώρα αυτά είναι μπουρδες. Έχω κι εγώ πράγματα που έχω κρύψει, που έχω πάσει και δεν θα τα πω ποτέ σε κανέναν, εκτός άμα είμαι έτοιμος ψυχολογικά να τα πω. Ούτε στον ψυχιατρό μου δεν τα έχω πει. Γιατί είναι δύσκολο να βγεις και να πεις κάτι σε τόσο κόσμο που σε έχει επηρεάσει τόσο πολύ ψυχολογικά και ντρέπεσαι να το πεις. Δηλαδή, φανταστείτε να έχετε σαν θέση αυτών των κοριτσιών, εντάξει, και πασέρατε κάτι τέτοιο. Θα το λέγατε ποτέ σε κανέναν? Θα φοβόσασταν, θα ντρεπόσασταν, θα φοβόσασταν τι θα λέει η κοινωνία, θα φοβόσασταν άμα θα σε πιστεύανε, θα φοβόσουν τη δουλειά σου, θα φοβόσουν τη φήμη σου, θα φοβόσουν τι θα κάνει αυτός στους αγαπημένους του ανθρώπους. Θα φοβόσουν. Είχα πει και στο προηγούμενο podcast, ο φόβος νικάει τη λογική. Τώρα έχουμε φτάσει σε μια εποχή που η κοινωνία προχωράει και αλλά κάνω και ένα τσιγάρο. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που η κοινωνία έχει προχωρήσει πλέον και προσπαθεί να αποβάλει την πατριαρχία από την κοινωνία μας, την εξουσία, τη δύναμη που δίνει η εξουσία σε αυτούς τους ανθρώπους, προσπαθεί να την αποβάλει. Γενικά η κοινωνία αρχίζει και πηγαίνει και σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι πιο αδύναμους, που είναι μειονότητες. Και δεν είναι κακό αυτό, είναι καλό, η κοινωνία προχωράει. Τώρα για το άλλο θέμα που ήθελα να πω, για το ίδιο θέμα, αλλά μια άλλη πλευρά της, είναι ότι όλες οι σειρές που παίζουν αυτός ο Φιλιππίδης, ο Πέτρος ή άλλοι ηθοποιοί που έχουν κάνει κάποια σεξουαλικά εγκλήματα, σεξουαλικές παρενοχλήσεις, να κόβονται. Γιατί δεν είναι σωστό να βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο στην τηλεόραση. Είναι λάθος. Εγώ είχα πει και στο Joker ότι είχα πει 2-3 πράγματα. Το πρώτο είναι ότι το δημιούργημα ξεπερνάει το δημιουργό, πρώτο. Και δεύτερον, είχα πει ένα αριστούργημα στην ταινία θεωρώ, όταν όλοι οι συντελεστές ταινίας, από το πρωταγωνιστή στην πρωταγωνιστή, σεναριογράφο, σκηνοθέτη, παραγωγό και όλους που ασχολούνται με την ταινία, που είναι πάρα πολλοί, ή με μια σειρά στην προηγούμενη περίπτωση, δουλεύουν πολύ, έχουν ένα κοινό όραμα και δίνουν το καλύτερο σε αυτό. Με αυτά τα δύο επιχειρήματα θέλω να πω ότι εντάξει, ο Φιλιππίδης να είναι στη φύλακη, εντάξει,
Να τον κλείσουν μέσα, να μην ξαναγυρίσει ποτέ ταινία, να μην βγει ούτε με αναστολή ο Καριόλης. Αλλά αυτά που έχουν γυρίσει ήδη και το νόημα που προσφέρει αυτό που έχουν γυρίσει ήδη είναι κάτι θετικό προς την κοινωνία ή προς τον άνθρωπο και σε κάνει καλύτερο άνθρωπο, να μην το κόψουν, ρε παιδιά. Δηλαδή, εντάξει, εγώ με το Φιλιππίδη δεν στεναχωρέθηκα. Ξέρω πολλούς ότι στεναχωρεθήκαν όταν ακούσαν αυτόν γιατί το σταμάτανε. Εγώ το έχω πάθει αυτό με τον Kevin Spacey, με το House of Cards. Όταν ακουστήκαν αυτά που έχει κάνει μέσα στη σειρά και σε έναν άλλον ηθοποιό, όταν ήταν νεαρός, ότι τον βίασε ή τον παρενόχλησε. Δεν ξέρω τι έχει κάνει ακριβώς, δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Το διώξανε από μια σειρά που είναι αριστούργημα. Και η τελευταία σεζόν δεν βλεπότανε. Βάλε ένα τέλος. Ξέρω εγώ. Γύρισε ένα επεισόδιο μόνο με αυτό. Δηλαδή θέλω να πω ότι άμα ο σκηνοθέτης, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος κάθαρμα στη ζωή του, εντάξει, και έχει κάνει εγκλήματα, έχει κάνει σεξουαλικά εγκλήματα ή οτιδήποτε άλλο, δεν το περνάει αυτό μέσα στη δημιουργία, μέσα στην ταινία, μέσα στην τέχνη του, και περνάει κάτι άλλο θετικό, δεν είναι ανάγκη να το σταματήσεις να το δείχνεις αυτό. Δηλαδή είναι σαν να λέμε τώρα να σταματήσει να παίρνετε οι ταινίες του Charlie Chaplin, οι ταινίες του Roman Polanski, οι ταινίες του Kevin Spacey που είναι το Seven, που είναι η θυμής ύποπτη, που είναι το American Beauty. Όλα αυτά που σας έχω πει τώρα έχουν γυρίσει αριστουργήματα και οι τρεις τους. Σαν ηθοποιός και σκηνοθέτης ο ένας, μόνο σκηνοθέτης ο άλλος, ο ηθοποιός ο άλλος, και έχουν γυρίσει αριστουργήματα. Δηλαδή θα σταματήσουμε να τα βλέπουμε αυτά επειδή ένας από αυτούς τους συντελεστές της ταινίας ήταν κάθαρμα στη ζωή του. Δηλαδή ο σεναριογράφος τι φταίει? Ο σκηνοθέτης, ο ηθοποιός, άμα είναι σκηνοθέτης και ο ηθοποιός δεν είναι, ο ηθοποιός φταίει. Άμα ο ηθοποιός είναι σε εγκληματίας ή ξέρω εγώ ανώμαλος, τι φταίει ο σκηνοθέτης? Δηλαδή αυτό που πετά στα σκουπίδια όλη τη δουλειά που έχει γίνει, τι να σου πω, δηλαδή σαν να μου λέτε τώρα, ξέρω εγώ, το Leon ή το Forrest Gump ή το Μπρέχα, άμα μάθετε ότι ο σκηνοθέτης είναι σεξουαλικός παραβάτης, δεν θα σταματήσετε να βλέπετε τις ταινίες του, θα πείτε «Α, δεν μ' άρεσε την ταινία», ενώ την προηγούμενη μέρα το θεωρούσατε αριστούργημα. Δεν στέκει. Στην ταινία βλέπεις τον άνθρωπο και τον ηθοποιό, το χαρακτήρα που εσακώνει στην ταινία. Άμα κάνει έναν καλό άνθρωπο, αυτό να βλέπει. Δεν βλέπεις αυτόν που είναι στη δραματική του. Πρέπει να το ξεχωρίζουμε την τέχνη από την προσωπική ζωή του ανθρώπου που έχει δημιουργήσει αυτή την τέχνη. Εντάξει, δηλαδή είναι άδικο και για αυτούς που δουλέψαν να κόβει το μεροκάματο, είναι άδικο και για τους θεατές που έχουν αγαπήσει αυτή την ταινία. Εγώ δεν λέω να γυρίσει ξανά ταινία ή σειρά ο Kevin Spacey ή ο Φιλιππίδης. Όχι, να σταματήσουν στη φυλακή, να απολυθούν, να μην ξαναγυρίσουν ταινία, να μην τους ξαναδεί ποτέ η βιομηχανία του σάματος, του Hollywood και της Ελλάδας. Ποτέ. Αλλά αυτά που έχουν φτιάξει ήδη, άμα είναι κάτι θετικό και άμα είναι κάτι που σε έχει επηρεάσει εσένα, αυτό έχει αλλάξει τη ζωή προς το καλύτερο ή έχει δείξει στην κοινωνία κάτι θετικό, γιατί να προσπαθήσεις να το κόψεις αυτό από τον κόσμο να μην το βλέπει? Αυτό πιστεύω εγώ. Το άλλο θέμα που ήθελα να σας πω είναι ότι είδα το τρίλερ του Batman. Εντάξει, φαίνεται γαμάτο, φαίνεται πιο σκοτεινά από ποτέ, φαίνεται ότι είναι ο Batman εντελώς παρανοϊκός και σκοτεινός από οποιοδήποτε ταινία που έχει γυριστεί. Φαίνεται ότι έχει πολλά ψυχολογικά προβλήματα και μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει να κάνουμε τον Batman ακόμα πιο σκοτεινό. Το soundtrack είναι τέλειο, δηλαδή στο τέλος όταν δεις το σήμα του Batman και μπαίνει μουσική, φαίνεται γαμάτο. Ο Matt Reeves για μένα έχει κάνει μια από τις καλύτερες ταινίες, μια από τις καλύτερες τριλογίες που έχουν γυριστεί ποτέ.
το πλανήτη των Πισίκων. Είναι φοβερή τριλογία, το θεωρώ αριστούργημα. Εντάξει, την πρώτη ταινία δεν τη σκηνοθέτησε αυτός, τις άλλες δύο σκηνοθέτησε. Πιστεύω είναι από τα blockbuster που εννοούν blockbuster και ποιότητα μαζί τέλεια. Γι' αυτό πιστεύω θα είναι και τέλειος σκηνοθέτης. Ο Πάτισον φαίνεται γαμάτος, αν και δεν το συμπαθούσα, γιατί το Twilight Saga που έπαιζε τη σειρά από τις χειρότερες ταινίες που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Είναι η μοναδική ταινία που έχω φύγει από το σινεμά. Ειλικρινά, αυτό το Twilight Saga, παιδιά, πόσοι κόψετε τόσα εισιτήρια? Ήταν ένα παλικάρι εκεί που υποστήριζε ότι ήταν λυκάσοπος και έβγαζε την πλούτα του με το παραμικρό. Θυμάμαι στο σινεμά που έβλεπα ένα που καθόμουν και είχα δώσει λεφτά και έβλεπα ένα παλικάρι να βγάζει την πλούτα του με το παραμικρό. Αν να κατεβάσω το μηχανάκι από το φορτηγό, έβγαζε την πλούτα του και μετά κατεβάζει το μηχανάκι. Δηλαδή, γιατί να βγάλει την πλούτα του για να κατεβάσει μια μηχανή, όχι μηχανάκι, μια μηχανή από το φορτηγό? Χτύπαγε στο κεφάλι της η άλλη Kristen Stewart και έτρεχε λίγο αίμα και βγάζει όλη την πλούτα του και το δίνει να καλύψει το κεφάλι της μέσα στο αίμα που είναι. Χάθηκαν χαρτοπετσέτες. Ξέρω καλά, αν και απλά δεν υπήρχε. Δεν πρέπει να βγάλει όλη την πλούτα του και έδειξε όλη την πλούτα στους Κυριακούς του. Όπου παιδιά σηκώθηκα και έφυγα. Δεν άντζεχα ούτε μια σκηνή. Και γι' αυτό το λόγο μισούσα και τον. Όχι μισούσα, αντιπαθούσα τον Πάτισον. Μετά είδα ότι γύρισε ποιοτικές ταινίες στο Good Time και το Φάρο. Δεν τα έχω δει. Θέλω να τα δω κάποια στιγμή. Και είδα ότι είναι καλό και άκουσα ότι είναι καλός ηθοποιός και ότι έχει να δώσει, έχει μέλλον. Και στο τρέλερ που τον είδα ήταν πολύ καλός. Και η φωνή του ήταν καλύτερα από τον Christian Bale. Ήταν λες και κάπνιζε Μάλμπορο σκληρό. Η φωνή του όταν ήταν ο Batman μίλαγε. Ο Πάτισον το κάνει πολύ καλύτερα στο τρέλερ που είδα. Κάτι κριτικές που διάβασα πάντως έλεγαν ότι το Batman, το The Batman του Matt Reeves, είναι ταινία τρόμου και ότι είναι περίπου 3 ώρες. Το 3 ώρες μάλλον μπορεί να το κόψουν και να το βάλουν σε director cut, σε Blu-ray, ξέρω εγώ. Και αυτό με κάνει ακόμα πιο πολύ περίεργο να το δω. Καλά, το τρέλερ το φρίσκησα τώρα πόσες φορές. Φαίνεται φοβερό. Ο Colin Farrell αγνώρισος εντελώς. Αυτά είχα να σας πω. Κάντε καμία εγγραφή, καμία κοινοποίηση, κάντε ένα like, το καμπανάκι δίπλα θα έχονται ειδοποιήσεις και το donate άμα θέλετε είναι στην περιγραφή για να συνεχίζω να ξυπνάω τη νύχτα και να λέω μπουρζες. Αυτά ήθελα να σας πω. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι.